Transformers Age of Extinction, γνωστός Transformers 4, για μένα ήταν μια εντελώς μέτρια ταινία από κάθε άποψη. Φυσικά πάρα πολλοί που μου έχουν πει είναι πάρα πολλά ωραία action ταινία. Δυστυχώς για μένα δεν ήταν ότι το καλύτερο. Οι χαρακτήρες του μέσα ήταν εντελώς καθυστερημένοι. Η ιστορία του ήταν τόσο περιπλοκή που στην αρχή έρχεται με μια ιστορία, μετά μπλέκει δεύτερη, μετά μπλέκει τρίτη, μετά μπλέκει τέταρτη και στο τέλος έχεις 5 ιστορίες και προσπαθείς να τα ενώσεις όλα και τίποτε εύκολη λογική και θωρείς κάτι ανούσιες μαλακίες, ανούσιες συζητήσεις ενώ πρόκειται για action καθαρά popcorn ταινία. Και τρώεις την ώρα σου βλέποντας μαλακίες και στο τέλος θωρείς ένα 10 λεπτό λίγο action και γίνω είναι. Τι είναι το action όμως του εμπέζεται. Τα special effects του θα έλεγα ήταν πάρα πολλά καλά, αλλά τα πιο μικρά πράγματα θα έλεγα μέρος της ταινίας δεν είναι αρκετά για να θεωρείται τούτη η ταινία και γάμω τις action ταινίες της χρονιάς. Για τον λόγο θα της έβαζα ένα 5 από τα 10. Επειδή ξέρω ότι η συγκεκριμένη ταινία που αρκετούς θεωρείται από τις καλύτερες ταινίες της χρονιάς και που πάρα πολλούς άλλους θεωρείται μια από τις μεγαλύτερες τσόφτες, για να μην παρεξηγούμαστε, το σκορ μου έχει σχέση με το τι μισώ και τι μου αρέσει και γενικά σαν ταινία ήταν πάρα πολλά μέτρια και ευτυχώς ή δυστυχώς για την ταινία, δεν το λέω εγώ, όποιο site να ανοίξεις, όποιο review και να δεις, θεωρείται μια πάρα πολλά μέτρια ταινία και πιστεύω θα πιάνε άνετα 7 από τα 10 τουλάχιστον για μένα και για πολλά άλλα sites αν η ταινία ήταν έστω και μια ώρα πιο μικρή και ήταν γενικά στοχευμένη μόνο προς το action. Αν προσπαθούσαν δηλαδή να την πετσοκόψουν και αφήνουν όλες τις μαλαγίες που είχαν μέσα τους έρωτες και τις συζητήσεις που δεν είχαν νόημα και τις μαλαγίες θα ήταν πιστεύω πάρα πολλά ωραία action ταινία.